Θα γίνει η παρουσίαση ενός τοπικού σχεδίου για την απασχόληση ανέργων στην κατασκευή και τη συντήρηση έργων ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, με έμφαση στις δράσεις του προγράμματος Ήλιος και παρεμβάσεων εξοικονόμησης ενέργειας. Τα ενεργειακά αποθέματα της γης είναι πεπερασμένα. Τα αποθέματα του άνθρακα αναμένεται να διαρκέσουν για περίπου 150 χρόνια. Το πετρέλαιο, το φυσικό αέριο και το ουράνιο θα εξαντληθούν σε περίπου 40 χρόνια. Ο ήλιος όμως θα συνεχίσει να παρέχει ενέργεια για άλλα 5 δισεκατομμύρια χρόνια. Παρέχει περίπου 2.500 φορές την ποσότητα που καταναλώνουμε κάθε χρόνο. Τα τελευταία χρόνια, τα ενεργειακά προβλήματα βρίσκονται στην κορυφή του ενδιαφέροντος και επηρεάζουν άμεσα και καθοριστικά τις οικονομίες και τις πολιτικές σε παγκόσμιο επίπεδο. Οι ενεργειακοί κλειδονισμοί γίνονται πιο ανησυχητικοί σε συνδυασμό με τα περιβαλλοντικά προβλήματα που προκύπτουν από τη συνεχή χρήση ορυκτών καυσίμων, με την παγκόσμια βιομηχανική έκρηξη και με την αλματώδη ανάπτυξη των μεγάλων ασιατικών χωρών. Οπότε, μέσα από αυτή την κατάσταση, αναδύεται μια ανάγκη για ριζικές διαρθρωτικές αλλαγές στον χώρο της ενέργειας. Σε αυτό το σύγχρονο ενεργειακό σκηνικό εμφανίζεται πρόσφατα ένας νέος αλλά πολλά υποσχόμενος εταίρος, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Οι ΑΠΕ φαίνεται να δίνουν λύσεις στις περιβαλλοντικές προκλήσεις, παρέχοντας συγχρόνως και διέξοδο στα θέματα της ενεργειακής ασφάλειας μέσα από τη μείωση της εξάρτησης από εισαγωγές ενεργειακών πόρων. Γιατί να χρησιμοποιήσουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας? Η παραγωγή ενέργειας με τη χρήση συμβατικών καυσίμων εξαρτάται από εξαντλήσιμες πηγές. Επιβαρύνει τη ρήπανση του περιβάλλοντος, καθώς φαινόμενο όπως αυτό του θερμοκηπίου ή της όξινης βροχής οφείλονται πρωτίστως στους εκπαιδευόμενους ρήπους από την καύση των καυσίμων. Ως εκ τούτου, τα τελευταία χρόνια δίνεται έμφαση στην ευρύτερη δυνατή προώθηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που είναι ανεξάντλητες και φιλικές προς το περιβάλλον. Χαρακτηριστικά των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας: είναι αποκεντρωμένες, κατάλληλες για κατανεμημένη παραγωγή. Είναι ήδη ή μπορούν να γίνουν οικονομικά αποδοτικές, εύκολες στη χρήση, καθώς αφορούν ενδογενείς πηγές ενέργειας, μειώνει την ενεργειακή εξάρτηση από την εισαγωγή καυσίμων από τρίτες χώρες με αντίστοιχη εξοικονόμηση συναλλάγματος, θεωρούνται ως οι πλέον φιλικές προς το περιβάλλον μορφές ενέργειας και εν τέλει αποτελούν ένα σίγουρο μέσο επίτευξης των ποιοτικών και ποσοτικών περιβαλλοντικών στόχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι μορφές των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας είναι η ηλιακή, η αιωλική, η υδραυλική, η βιομάζα και η γεωθερμική ενέργεια. Το μέγεθος της κατανάλωσης εκφράζει την ποιότητα ζωής και τον δείκτη της οικονομικής πρόοδου. Η εξάρτηση της οικονομικής ανάπτυξης από τη διαθεσιμότητα ενέργειας δικαιολογείται αν παρατηρήσουμε τη συμβολή των τριών βασικών οικονομικών δραστηριοτήτων στην εξέλιξη και στη σύνδεση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι κλάδοι των μεταφορών και του τουρογενούς τομέα, που απορροφούν όλο και περισσότερη ενέργεια, είναι οι κλάδοι της εξυγχρονιζόμενης Ευρώπης, της νέας οικονομίας και της παροχής υπηρεσιών. Η παραδοσιακή βιομηχανία που χρησιμοποιούσε τον άνθρακα και το πετρέλαιο και η μετάβαση σε μια οικονομία του φυσικού αερίου και της ηλεκτρικής ενέργειας συνδυάζονται με την απελευθέρωση της παραγωγής, διανομής και πώλησης αυτών των ενεργειακών πόρων και δημιουργούν ένα καινούριο περιβάλλον. Η χρήση των ανανεώσιμων ή εναλλακτικών πηγών ενέργειας είναι ακόμα πολύ περιορισμένη σε παγκόσμια κλίμακα. Εξυπηρετεί όμως το στόχο της προστασίας του περιβάλλοντος γιατί είναι καθαρές και φιλικές προς το περιβάλλον. Έτσι, το μεγάλο στίχημα είναι να καθιερωθούν δημιουργώντας μεγαλύτερη οικονομική ευστάθεια σε κράτη εξαρτημένα και να μειώσουν τις κλιματολογικές διαταραχές που παρατηρούνται πλέον σε παγκόσμια κλίμακα όλο και πιο έντονα. Η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας στα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης παρουσιάζει τις ακόλουθες εικόνες. Η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα προέρχεται κυρίως από θερμικούς σταθμούς. Ωστόσο, ο σχεδιασμός βασίζεται στην εγκύτητά τους στις περιοχές που είναι οι πλουτοπαραγωγικές πηγές του λιγνίτη, ο οποίος αποτελεί την καύσιμη πρώτη ύλη για αρκετούς σταθμούς. Στη χώρα μας υπάρχουν 4 περιοχές με αποθέματα λιγνίτη: στη Δράμα, στη Δυτική Μακεδονία, στην Ελασσόνα και στη Μεγαλόπολη. Το 67,7% της εγκαταστημένης ισχύως των ηλεκτροπαραγωγικών μονάδων είναι θερμικοί σταθμοί, εκ των οποίων με λιγνίτη 4.808 ΜΒ, με πετρέλαιο 1.160 ΜΒ και με φυσικό αέριο 2.447,7 ΜΒ. Το 24,3% είναι υδροηλεκτρικοί σταθμοί και το 8% είναι μονάδες ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Στο διασυνδεδεμένο σύστημα, η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας αναμορφή καυσίμου φαίνεται στην παρακάτω εικόνα. Η ηλεκτροπαραγωγή από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στην Ελλάδα παρουσιάζει σημαντική αύξηση τα τελευταία χρόνια. Αφορά κυρίως αιωλικά και μικρά υδροηλεκτρικά, σε μικρό βαθμό τη βιομάζα, ενώ ήδη γίνεται πολύ αισθητή και η συνεισφορά των φωτοβολταϊκών.
Η ανάγκη ανάπτυξη μιας πολιτικής για την ανάπτυξη μιας οικονομίας χαμηλής κατανάλωσης ενέργειας, που να είναι ασφαλέστερη, ανταγωνιστικότερη και περισσότερο αειφόρος, οδήγησε στον καθορισμό των παρακάτω στόχων. 20% διείσδυση ΑΠΕ στην ακαθάριστη τελική κατανάλωση ενέργειας, 20% εξοικονόμηση πρωτογενούς ενέργειας μέσω της βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης και 20% μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα σε σχέση με τα επίπεδα του 1990. Παράλληλα, η επίτευξη αυτών των στόχων θα συνεισφέρει στην ασφάλεια ενεργειακού εφοδιασμού, στη βέλτιστη αξιοποίηση των φυσικών πόρων και στην ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας. Από τα μεγάλα εμπορικά γραφεία ως οι μονοκατοικίες, τα κτίρια στην Ευρώπη διαφέρουν σημαντικά σε σχέση με το είδος της λειτουργίας τους. Μπορούν να διαχωριστούν σε οικιστικά και μη οικιστικά, όπου κάθε τομέας από μόνος του αποτελείται από πολλούς διαφορετικούς τύπους. Οι ανάλογες τάσεις του εμβαδού των κτίριων μπορούν να συνδεθούν με μια σειρά παραγόντων όπως ο πλούτος, ο πολιτισμός, αλλά και διαθέσιμη γη. Η κατανομή του κτηριακού εμβαδού για κάθε χώρα παρουσιάζει στην εικόνα. Οι 5 μεγαλύτερες χώρες πληθυσμιακά, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ιταλία, η Ισπανία και το Ηνωμένο Βασίλειο, αντιπροσωπεύουν περίπου το 65% του συνολικού εμβαδού. Γεγονός που δεν αποτελεί έκπληξη, δεδομένου το αντίστοιχο ποσοστό του πληθυσμού σε αυτές τις χώρες ισούται με το 69% του συνόλου. Η σχέση μεταξύ του πληθυσμού και του οικοδομικού εμβαδού είναι στην πραγματικότητα μια πολύπλοκη σχέση, η οποία επηρεάζεται από μια σειρά παραγόντων όπως ο οικονομικός πλούτος, ο πολιτισμός, το κλίμα, η κλίμακα του εμπορίου, η αυξημένη ζήτηση για τις μονοκατοικίες και πολλά άλλα. Πιο συγκεκριμένα, όσον αφορά τα κτίρια με χρήση κατοικίας, αποτελούν το μεγαλύτερο τμήμα των κτιρίων στην Ευρώπη, με ποσοστό 75% όπως βλέπουμε στην εικόνα. Μέσα στον οικιακό τομέα εντάσσονται διάφορα είδη κατοικιών, όπως μονοκατοικίες, με ανεξάρτητες κατοικίες και μεζονέτες, καθώς και πολυκατοικίες. Από την ανάλυση των συγκεκριμένων δεδομένων, προκύπτει ότι σε όλες τις υπομελέτη χώρες, το 64% του εμβαδού των κατοικιών αφορά μονοκατοικίες, ενώ το 36% με διαμερίσματα. Οι χώρες της κεντροανατολικής Ευρώπης είναι μεταξύ των χωρών με το χαμηλότερο οικιακό εμβαδόν, τόσο στις μονοκατοικίες όσο στις πολυκατοικίες. Οι βορειοδυτικές χώρες έχουν τα υψηλότερα ποσοστά εμβαδού οικιστικών κτίριων ανά άτομο συγκριτικά με άλλες περιοχές, ενώ οι χώρες του Νότου έχουν το υψηλότερο ποσοστό εμβαδού μονοκατοικιών ανά άτομο, δεδομένου που ίσως οφείλεται στη συχνότητα εμφάνισης εξοχικών κατοικιών στις χώρες αυτές. Αριστερά στην εικόνα παρουσιάζεται η κατανομή των κατηγοριών των κτιρίων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αναλυτικότερα, φαίνεται ότι τα εμπορικά κτίρια καταλαμβάνουν το μεγαλύτερο ποσό της κατηγορίας αυτής. Επίσης, τα κτίρια αυτά διαφέρουν ως προς τις συνθήκες θέρμανσης και ψήξης, δεδομένου ότι μεγάλες περιοχές των εμπορικών κτιρίων συχνά χρησιμοποιούνται μόνο για τους σκοπούς της αποθήκευσης. Δεν υπάρχει ομοιογένεια ως προς το μέγεθος, τον τρόπο χρήσης και το στυλ κατασκευής των κτιρίων της συγκεκριμένης κατηγορίας. Τα κτίρια γραφείων είναι η δεύτερη μεγαλύτερη κατηγορία με εμβαδόν που αντιστοιχεί στο 1/4 του συνόλου κτιρίων του τομέα αυτού. Τα νοσοκομεία, μια κατηγορία που καταλαμβάνει το 7% του συνόλου, έχουν πρότυπα διαρκής ενεργειακής χρήσης, όπου ζήτηση ενέργειας ποικίλει ανάλογα με τις υπηρεσίες που παρέχονται. Η κατάσταση στην Ελλάδα δεν διαφέρει κατά πολύ όσο αφορά το ποσοστό των κατοικιών και των υπολείπων κτιρίων σε σύγκριση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Το 73,73% των κτιρίων, σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ, είναι κατοικίες και ακολουθούν τα ξενοδοχεία σε ποσοστό 4,63%, τα εμπορικά καταστήματα και τα γραφεία με ποσοστό 3,62%. Όσο αφορά τον διαχωρισμό των κατοικιών σε εθνικό επίπεδο ανακλιματική ζώνη, παρατηρούμε ότι κυριαρχούν οι μονοκατοικίες σε σχέση με τις πολυκατοικίες. Η κατανάλωση ενέργειας καθορίζεται από δύο βασικές τάσεις: την αύξηση κατά 50% της χρήσης ηλεκτρικής ενέργειας και του φυσικού αερίου και τη μείωση της χρήσης του πετρελαίου και των στερεών καυσίμων κατά 27% και 75% αντίστοιχα. Αναφορικά με τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα, τα κτίρια ευθύνονται για το 36% του συνόλου στην Ευρώπη. Ο μέσος όρος των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα στην Ευρώπη αντιστοιχεί σε 54 κιλά διοξιδίου του άνθρακα ένα τετραγωνικό μέτρο. Οι εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα συνδέονται με το συγκεκριμένο ενεργειακό μείγμα που χρησιμοποιείται στα κτίρια. Για παράδειγμα, ο βαθμός στον οποίο χρησιμοποιούνται οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στα κτίρια, η χρήση της τηλεθέρμανσης και της παραγωγής και οι πηγές παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας σε κάθε χώρα επηρεάζουν τις εκπομπές των ανάλογων κτιρίων. Οι παραλλαγές στο μείγμα ενεργειακού εφοδιασμού επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα των κτιρίων. Όσον αφορά τις εκπομπές στην Ελλάδα, παρατηρείται μια σημαντική αύξηση της κατανάλωσης ενέργειας κυρίως στον κτηριακό τομέα και σημαντική μείωση στον τομέα της βιομηχανίας. Ενεργειακή φτώχεια. Σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, οι τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος, του φυσικού αερίου και του πετρελαίου θέρμανσης συνεχίζουν την αυξητική τους πορεία.
Πιο συγκεκριμένα, από τη σύγκριση του δείκτη τιμών καταναλωτή του Οκτωβρίου 2012 με τον αντίστοιχο δείκτη του Οκτωβρίου του 2011, προκύπτει αύξηση κατά 45,2% της ομάδας πετρέλαιο θέρμανσης, 17% της ομάδας φυσικό αέριο και 16,3% της ομάδας ηλεκτρισμός. Η ενεργειακή φτώχεια είναι μια κατάσταση του νοικοκυριού όπου θα πρέπει να πληρώνει περισσότερο από το 10% του εισοδήματός του για να έχει στο σπίτι του ένα αποδεκτό επίπεδο θερμοκρασίας. Ο ορισμός αυτός περιλαμβάνει όλες τις υπηρεσίες ενέργειας. Με άλλα λόγια, η ενεργειακή φτώχεια συνδέεται με την κατάσταση όπου κάποιο νοικοκυριό δεν έχει τη δυνατότητα να θερμάνει το σπίτι του έτσι ώστε να αισθάνεται υγιής. Η ενεργειακή φτώχεια προκαλείται από ένα συνδυασμό τριών παραγόντων: χαμηλό εισόδημα, υψηλές τιμές πετρελαίου, ηλεκτρισμού, φυσικού αερίου και αναποτελεσματική ενεργειακή απόδοση των κτηρίων. Η μέση ενεργειακή κατανάλωση των κτηρίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, συγκεκριμένα, στην Αθήνα φτάνει στις 29 κιλοβατόρες το χρόνο ανακυβικό. Στη Δανία ανέρχεται στις 13 κιλοβατόρες το χρόνο ανακυβικό, στη Γερμανία στις 21 κιλοβατόρες το χρόνο ανακυβικό, ενώ στην Ολλανδία στις 20 κιλοβατόρες το χρόνο ανακυβικό. Στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο κτηριακός τομέας καταναλώνει σχεδόν το 40% της τελικής ενεργειακής κατανάλωσης. Η τελική κατανάλωση ενέργειας στην Ελλάδα, στα κτίρια του τριτογενή και του οικιακού τομέα, αφορά σχεδόν το 30% του ενεργειακού ισοζυγίου της. Η ενέργεια η οποία δαπανάται στα κτίρια διανέμεται για την ψήξη, τη θέρμανση, το φωτισμό και τα λοιπά εγκατεστημένα μηχανήματα. Η κατανάλωση ενέργειας για θέρμανση αλλά και ψήξη εξαρτάται από τον τύπο και την κατασκευή του κτηρίου, από το κλίμα της περιοχής, από τις ώρες που λειτουργεί ένα κτίριο, από τα συστήματα θέρμανσης και κλιματισμού, από τις συσκευές και τον πάσης φύσεως ηλεκτρομηχανολογικό εξοπλισμό, καθώς και από τη συμπεριφορά των χρηστών σε σημαντικότατο βαθμό. Στην αριστερή εικόνα φαίνεται το μεγαλύτερο ποσοστό ενέργειας, το οποίο δαπανάται σε μια κατοικία, είναι για τις ανάγκες θέρμανσης. Άξια λόγου ακόμα κατανάλωση ενέργειας αποτελεί το μαγείρεμα καθώς και το ζεστό νερό χρήσης. Στα κτίρια του τριτογενή τομέα, το μεγαλύτερο ποσό ενέργειας, όπως φαίνεται στη δεξιά εικόνα, χρησιμοποιείται για τη θέρμανση του χώρου. Στον τριτογενή τομέα υπάρχει πολύ μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας για την ανάγκη φωτισμού του χώρου. Τα ελληνικά νοικοκυριά σε ποσοστό 60,3% θερμαίνονται με πετρέλαιο, το 23,8% με καυσόξυλα και το 7,4% με φυσικό αέριο, σύμφωνα με την έρευνα κατανάλωσης ενέργειας στα νοικοκυριά της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής για την περίοδο 2011-2012.